Λοιπόν, έλεγχος βαλβίδων εξαγωγής. Στις βαλβίδες εξαγωγής πρέπει να είμαστε πάνω από 25. Δηλαδή το 25 πρέπει να χωράει και κάτω από 30. Δηλαδή το 30 δεν πρέπει να χωράει. Αν χωράει το 25 και δεν χωράει το 30, είμαστε καλά. Οπότε πάμε στον κεντροφόρο αυτόν εδώ. Μπαίνουμε με 25 και βλέπουμε ότι το 25 χωράει ανετούτσικα. Πάμε στον επόμενο. Μπαίνουμε με 25. Μπαίνουμε σφιχτά. Αλλάζουμε και βάζουμε 30. Το 30 βλέπουμε ότι μπαίνει και αυτό πολύ σφιχτά. Πάμε πιο κάτω. Το 30 μπαίνει σφιχτά, το ακούμε κιόλας. Τι σημαίνει εδώ? Εδώ για κάποιο λόγο πρέπει να μειώσουμε το διάκαινο. Μπορεί να είναι και κάρβουνο στις έδρες, που είναι πολύ πιθανό. Μπορούμε και να τα αφήσουμε αν δεν μπαίνει το 35. Αλλά καλό είναι να βάλουμε ένα καπελότο. Εδώ ακριβώς από κάτω είναι τα slim των καπελότων. Να βάλουμε ένα σλιμάκι 5 εκατοστά του χιλιοστού μικρότερο, ώστε να έρθουμε στο 25 ή και 3. Δηλαδή από τα 30 να αφαιρέσουμε 3 εκατοστά, είμαστε στο 27 εκατοστά του χιλιοστού διάκαινο, είναι καλά. Το ίδιο κάνουμε σε όλες τις υπόλοιπες βαλβίδες. Τις εισαγωγές τις βρήκα όλες κλειστές. Μετά πρέπει να φτιάξουμε ένα πινακάκι, δηλαδή κάτω από 15 εισαγωγής. Ένα πινακάκι για να συγκρατήσουμε τους αριθμούς που έχουμε βρει, για να κάνουμε σύγκριση και να επιλέξουμε το κατάλληλο καπελότο, ώστε να ρεγουλάρουμε την κεφαλή όσο το δυνατόν πιο κοντά στο service manual, για να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα και να είμαστε και μέσα. Αυτό.